τουβλάκια που είχε μέσα. Και κοίτα τι άλλο. Τι είναι αυτό? Κορώνα. Κορίνα. Όχι, δεν είναι κορίνα, είναι κόνος. Είναι κόνος. Εσύ τι κάνεις? Και κοίτα αυτοκόλλητα. Θα τα κολλήσουμε, εντάξει? Πού να τα Ναι. Μην τα χαλάσεις. Μην τα χαλάσεις, να στα φτιάξω εγώ. Μην τα χαλάσεις. Περίμενε. Αυτά που παίρνουνε. Ή μωρέ τα χαλάσεις Όχι, σου κάτι λέω. πάτησε. Αυτό εδώ. Περίμενε. Αυτό παίρνει. Περίμενε να δούμε εδώ πώς μπαίνει. Ωραία. Όχι, δεν έχεις εσύ αυτά. Τι? Ωραία, αυτή είναι να παίξει. Μωρέ Αντρέα. Έλα. Ναι, βέβαια. Πού είναι το άλλο, πρέπει να έχει Όλους κάτι. μαζί. Όχι, τι είναι αυτό. Όχι, τι είναι αυτό. Είναι για να μην περνάνε τα αμάξια. Ναι, Για να φτιάχνεις εσύ με τα τουβλά. ναι. Πού είναι το άλλο το αυτοκόλλητο. Να έρθει και εδώ Μαριέτα, το δικό σου το παιχνίδι πού είναι? ναι. Πού? Αλλιώ. Πήγαινε να το φέρεις. Πήγα να το φέρεις. Να το. Αυτό. Αυτό. Άτο. Φέρτε και αυτό από εδώ κοντά με το άλλο του Αντρέα. Δώσε και ένα στον Αντρέα να το φέρει από εδώ, να σε βοηθήσει. Μπράβο. Πάρε και εσύ τα άλλα δύο. Αντρέα. Ναι, ελάτε. Παναγία μου. Έχει και μια κορινά. Έχει και μια κορινά. Τι είναι μωρή εσύ. Αλλιώ. Τι έγινε. Πού πήγαινε τώρα το αυτοκόλλητο. Πού είναι η κορίνα. Νάτι. Αυτό είναι για να μην περνάνε και τα αμάξια. Να μην περνάνε Πώς τα πήγατε μάξια. σήμερα, μαζέψατε Ναι. καμιά ελιά? Αυτό που παίρνουν. Ελιές μαζέψαν, αλλά άλλος πήρε το λάδι. Άλλος το μάζευε, άλλος το πήρε. Α, κατάλαβα. Μπαμπά, κοίτα τι έβγαλα. Φέρ' το εδώ. Το βάλουμε εδώ. Ναι, εκεί μπαίνει. Εκεί είναι αυτό. Και θέλουμε. Αντρέα, θα μου πεις και το ποίημα σου με τους καλικάτζαρους. Ναι. Θα μου το πεις στην κάμερα, να σε δει και ο παππούς.